Αλλάζουμε θέμα εντελώς. Μία ακόμη ημερίδα με θέμα την κατάθλιψη πραγματοποιήθηκε αυτή τη φορά στην Ξάνθη. Ο Διευθυντής Ειδήσεων και Ενημέρωσης του Sky, Σταμάτης Μαλέλης, βρέθηκε εκεί ώστε να συνομιλήσει με εκατοντάδες κατοίκους της Ξάνθης που παρακολούθησαν την εκδήλωση. Πλήθος κόσμου παρακολούθησε τη συνάντηση κοινωνικής ευαισθητοποίησης υπό τον τίτλο «Η κατάθλιψη στη σύγχρονη εποχή», η οποία διοργανώθηκε από την ομάδα του Σταμάτη Μαλέλη και το κοντάσου.com σε συνεργασία με το Λύκειο Ελληνίδων Ξάνθης. Η αίθουσα συνεδριάσεων του ξενοδοχείου Ελισσό γέμισε ασφικτικά. Ο Σταμάτης Μαλέλης μίλησε από καρδιάς για τα αυτοβιογραφικά του βιβλία «Το τέρας κι εγώ» και «Στη σκιά του μαύρου ήλιου», καθώς και για την άνηση μάχη που έδωσε με το τέρας της κατάθλιψης. Τότε λοιπόν είπα και εγώ με τους φίλους και συνεργάτες μου να φτιάξουμε μια ομάδα, να επικοινωνήσουμε το πρόβλημα. Μου λέει το πρώτο πράγμα που θέλω να τους πεις τι είναι, να μην φοβηθούν να το πούν στο διπλανό. Πονάει το χέρι μας και πάμε στον γιατρό, πονάει η ψυχή μας και δεν πάμε. Θεωρήσαμε λοιπόν καλό να ακουστεί και στην τοπική κοινωνία αυτή η προσπάθεια κοινωνικής ευαισθησίας, την οποία έχει ξεκινήσει ο κύριος Μαλέλης. Ιδιαίτερα σημαντική στη συνάντηση ήταν η παρουσία της αναπτυξιακής ψυχολόγου Λαμπρινής Θεοδόρας Ακαλέστου, ενώ ξεχωριστή ήταν και η τοποθέτηση του διδάκτορ ψυχιατρικής Γεωργίου Φλόρου. Γιατί είναι σημαντικό και αυτό προσπαθούμε να προωθήσουμε σήμερα εδώ, ότι η κατάθλιψη είναι μια ψυχική ασθένεια που σήμερα μπορεί να θεραπευτεί. Αλλά ξέρουμε επίσης ότι και στρες από την παιδική ηλικία, ακόμα και μέσα στην κοιλιά της μάνας μας. Στρες μπορεί να επιφέρει αλλαγές που να μας δώσει μια προδιάθεση για κατάθλιψη. Οι συμμετέχοντες είχαν τη δυνατότητα να κάνουν διάλογο με τον Σταμάτη Μαλέλη και να του παραθέσουν τα ερωτήματά τους. Στο τέλος, ο Σταμάτης Μαλέλης υπέγραψε βιβλία, ολοκληρώνοντας έτσι μια ακόμη συνάντηση κοινωνικής ευαισθητοποίησης, η οποία υποστηρίχθηκε από τον Όμιλο Ιατρικού Αθηνών.